Καλώς ήρθατε και καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θέλω να ρωτήσω ποια ταινία σας θεωρείτε εσείς τη μεγαλύτερη σας επιτυχία και ποια τη μεγαλύτερη αποτυχία. Για σας προσωπικά, όχι οικονομική, ποια είναι η αγαπημένη σας και ποια η πιο συμβατική, ας πούμε. Οι ταινίες είναι λίγο σαν... Καταρχήν να σας πω, εμείς σκηνοθέτες δεν λέμε έχω ζήσει 30, 40, 50 χρόνια, λέμε έχω ζήσει 5, 10, 20 ταινίες. Έχω κάνει 22 ταινίες. Η ηλικία μου είναι 22 ταινίες, όχι 83 χρονών. Οι ταινίες είναι σαν τα παιδιά. Είναι τα παιδιά που έχετε, έχω τρία παιδιά, έχω και ακόμα δύο παιδιά από την πρώτο γάμο της μητέρας μου. Είναι τη γυναίκα μου, είναι τα παιδιά που έχουν πετύχει και εκείνο που δεν έχει πετύχει. Εκείνα που δεν έχουν πετύχει στη ζωή, εκείνα που σας συγκινούν, με συγκινούν περισσότερο, εκείνο που δεν έχουν πετύχει. Γιατί άλλοι κάνουν τον δρόμο τους. Λοιπόν, έχω ταινίες έτσι, δεν είναι μόνο μία. Ουσιαστικά μία ταινία που το λέγανε Ανακά, που δεν πέτυχε καθόλου. Ήταν το Ισραηλο-Παλαιστινιακό πρόβλημα, γιατί έχει μια ιστορία που. Αν μου επιτρέπετε εδώ με δύο λόγια την ιστορία. Είναι μια Παλαιστίνια που ήρθε μια φορά στο σπίτι, γιατί λέει: κάνετε καλέ ταινίε, γιατί κάνετε μια ταινία σε εμά. Εγώ λέω: θέμα τρομερά δύσκολο κλπ. 6 μήνες ύστερα ξαναήρθε. 1 χρόνο ύστερα ξαναήρθε. Και πήγαινε και στο συγγραφέα με τον οποίο δούλευα. Και 3 χρόνια πίστα ερχόταν συνεχώ κάθε 6 μήνες. Και του λέω του συγγραφέα: λέω, προσπαθούμε να δούμε τι γίνει. Και αρχίσαμε και έτσι κάναμε ταινία αυτή ταινία. Και αυτή ταινία. Δεν δούλεψε καθόλου. Βγήκε μόνο στη Γαλλία. Δούλεψε αρκετά καλά στη Γαλλία με πουθενά. Παρόλο που ήταν συμπαραγωγή με την Universal, την Αμερικάνη. Αυτή που τη βγάλανε καθόλου στην Αμερική. Λοιπόν, αυτή η ταινία είναι εκείνη που με καίει, όπως λέμε, περισσότερο από όλες τις άλλες. Και η αγαπημένη. Όλες οι άλλες.